όταν έφυγε από το μοναστήρι του και ήρθε στη Θεσσαλονίκη, τότε υπήρχαν κάτι καράβια που κάνανε απευθείας στη Θεσσαλονίκη πια. Στον δρόμο ο άνθρωπος αυτός δεν είχε ναύλο για να κοιμηθεί μέσα σε καμπίνες ή να κοιμηθεί μέσα και τον είχαν βάλει στο κατάστρωμα. Αλλά είχε τόσο κρύο και τόσο χιονιά που είχε κουλουριαστεί σε μια άκρη. Και εκεί που ήταν κουλουριασμένος, ξυρισμένος, λοιπόν, γιατί είχε παρουσιαστεί στην Κρήτη, ξυρισμένος και κουλουριασμένος, παρουσιάζεται ποιος παρουσιάστηκε. Αυτός εδώ. Τούτος εδώ. Ο προστάτης το μονάχο. Με τη γενιά μου ξέρεις. Χτυπάει το γέρο στην πλάτη. Το λέω γέρο τότε, ήταν νέος. Του κάνει εδώ έτσι. Γυρίζει αυτός, τον εβλέπει. Τι θέλεις πρόδρομε, του λέει. Δεν βλέπεις την κατάσταση. Εγώ, του λέει, είμαι ο προστάτης των μοναχών. Τι να το κάνω εγώ αν είσαι ο προστάτης των μοναχών, εγώ κρυώνω. Του είπε ο παππούς. Και με μια βελέντζα που είχε ο πρόδρομος, τον εσκέπασε. Και του λέει, είσαι ο πρόδρομος. Ο πρόδρομος, του λέει. Ο Ιωάννης ο πρόδρομος. Και μη φοβάσαι, γιατί είμαι ο προστάτης των μοναχών, εγώ θα σε προστατεύσω.